Άρα το αρκουδάκι μου! Έλα! Α, θα πέσω! Έλα! Βλαμμένο. Να κάνω τώρα, κάτι πρέπει να βγάλω κι εγώ. Το κάτι τώρα πρέπει να Είπα στον Νικόλα, γι' αυτό ξεκόλα και μη μιλάς μουνί. Σε φόλα, γιατί στην κονσόλα και μη μιλάς μουνί. Έκανα αυτοματικό στον Νικόλα. Άκυρο. Άκυρο. Σε βγάζω άκυρο. I like to move it. Κοίτα τα πατουσάκια μου. Πω ένας κόλλος. Αχ, κοίτα το μάτι που έχω.